Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Πιστή στο ραντεβού της η Freewell με τα γνωστά φίλτρα. Μας έστειλε και αυτή τη φορά στο κανάλι τα φίλτρα ND αλλά και κάποια άλλα, θα τα δούμε τώρα, θα τα κάνουμε unbox για το Mavic 4 Pro. Πάμε να δούμε τι μας έστειλε η Freewell. Μας έστειλε δύο πακετάκια, μας έστειλε φυσικά ND φίλτρα και μας έστειλε και κάτι άλλο. Έχουμε το πρώτο, το οποίο είναι το ND 4 Split ND 4-pack, εντάξει split γιατί έχει και από κάτω κάμερα στο Mavic 4 Pro, το γνωρίζουμε. ND8 ND4, ND16 ND8, ND32 ND16 και ND64 ND32. Παιδιά, να θυμίσω ότι απάνω κάμερα έχει variable F, που σημαίνει ότι μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος του κλίστρου, ενώ από κάτω είναι στάνταρ, οπότε γι' αυτό και είναι variable. Βλέπετε ότι απάνω το νούμερο ίσως είναι πιο μεγάλο και κάτω πιο μικρό κτλ. Για να μπορούμε να κάνουμε τις σχετικές ρυθμίσεις με επιτυχία και να έχουμε πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε όμως και το άλλο κουτάκι που έστειλε. Αυτό είναι το κουτάκι με τα ND. Το άλλο κουτάκι που έστειλε είναι το Everyday 4-pack και έχει ND1000, CPL, δηλαδή polarized φίλτρο για μεσημέρια και τέτοια, LPR και Mist. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε ανοίγοντας το Split ND 4-pack, το οποίο είναι και το πρώτο. Βάζω αυτό στην άκρη και πάμε να το ανοίξουμε. Η συσκευασία όπως πάντα πάρα πολύ καλή. Έχω φέρει και ένα κουζίνο μάχαιρο εδώ για να μπορέσουμε να ανοίξουμε εύκολα το κουτάκι. Ωραία. Και όπως βλέπετε ανοίγει σαν βιβλιαράκι, όπως είχαμε δείξει και του R3S, και μέσα έχει σε πλαστική κασετίνα τα φίλτρα. Επίσης έχει εσωτερικά τον τρόπο με τον οποίο, οδηγίες δηλαδή, που μπορούμε να κάνουμε το installation στο Mavic 4 Pro των φίλτρων. Επίσης έχει και έναν απλό οδηγό εδώ πέρα γύρω, το οποίο λέει ας πούμε ότι και καλά το ND8 με ND4 το βάζουμε σε μέρα με λίγα σύννεφα, ND32, ND16 σε μία μέρα η οποία είναι φωτεινή και διάφορες άλλες οδηγίες από εδώ. Μπορούμε επίσης να σκανάρουμε και να μάθουμε και κάποιες άλλες έξτρα πληροφορίες από το QR code που έχει βάλει εδώ. Από πίσω απλά πράγματα, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, στο πλάι. Και από εδώ, εντάξει, warranty και τα λοιπά. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε τα φίλτρα. Ελπίζω να μπορέσω να τα βγάλω εύκολα. Για κάτσε. Μάλλον από εδώ κάτω. Ναι. Βγαίνουν λοιπόν από εδώ κάτω. Βάζω αυτό στην άκρη. Ήμουνα σίγουρος ότι θα έχει και κάποια πραγματάκια μέσα να δούμε. Έχει ένα χαρτάκι το οποίο λέει Unlock your warranty. Εντάξει, οκ. Αυτοκολλητάκια της Freewell, κλασικά, και το πανάκι για να τα καθαρίζουμε. Και μέσα πάμε να δούμε οι κασετίνες, παιδιά, που βάζουν τώρα τελευταία είναι πάρα πολύ καλές και έτσι είναι σκληρές, ας πούμε, δεν σε αγχώνουν. Αν μπουν μέσα σε μια τσάντα να πατηθούν και τέτοια, είναι πολύ σκληρή η κασετίνα και αντέχει αρκετά. Και μέσα είναι, και το καπάκι βαρύ. Και μέσα είναι τα φίλτρα, παιδιά, τα οποία είναι φοβερά πραγματικά. Ήθελα να δω αν θα μπορέσουν ή αν θα διατηρήσουν καλύτερα την ποιότητα που έχει το Mavic 4 Pro, αλλά εδώ βλέπω ότι ο σχεδιασμός τους είναι πραγματικά φοβερός. Για να δω. Ναι. Πούπουλο φυσικά, για να μην βάζουν βάρος στην κάμερα, και είναι από άποψη σχεδιασμού πάρα πολύ ωραία. Φυσικά θα κάνουμε σχετικές δοκιμές για να δούμε και το πώς λειτουργούν στο Mavic 4 Pro. Τα επόμενα φιλτράκια είναι το Everyday 4-pack. Πάμε εδώ να βγάλουμε τη ζελατινούλα. Ανοίγουμε. Ωραία. Και πάλι με την ίδια λογική ανοίγουμε μέσα. Έχει οδηγό εγκατάστασης, να μην ξαναλέω τα ίδια. Πάμε να ανοίξουμε, να δούμε τα φιλτράκια μέσα. Το κουτί είναι ακριβώς το ίδιο με τα ND. Και έχει μέσα κάτι άλλο, όχι. Αυτοκόλλητα, Unlock your warranty. Και πανάκι εδώ, τι είναι παιδιά, πανάκι εδώ μέσα δεν είχε για κάποιο λόγο. Μπορεί μάλλον στη συγκεκριμένη συσκευασία απλά να έτυχε να μπει πανάκι, γιατί σε όλες τις συσκευασίες έχει πανάκι. Πάμε να τα ανοίξουμε. Να το πανάκι. Ήτανε μέσα και έχουμε, παιδιά, LPR, UV. Το UV να θυμίσω ότι είναι απλά γυαλάκι, προστατευτικό ουσιαστικά, ND512 και ND512 για τις κάτω κάμερες, ND1000 για την πάνω κάμερα, και έχει και το CPL, όπου έχει να μπορούμε να το φτιάξουμε ανάλογα με την γωνία του ηλίου ή του φωτός τέλος πάντων.
για να μπορούμε να έχουμε τις καλύτερες δυνατές λήψεις. Σε αυτό το σημείο να σας πω, που μάλλον το παρέλειψα να το πω στην αρχή, ότι το LPR φίλτρο είναι ένα φίλτρο και είναι τα αρχικά το LPR και σημαίνει Light Pollution Reduction και βασικά κόβει κάποια wavelengths του φωτός για να μειωθεί η ρύπανση του φωτός ανάλογα με τις συνθήκες κτλ. Θα το δούμε και αυτό, θα το δοκιμάσουμε για να δούμε την χρησιμότητά του. Θεωρώ ότι σε πόλη αυτό θα κάνει καλή δουλειά. Αυτά λοιπόν ήταν τα φίλτρα της Freewell για το DJI Mavic 4 Pro, Split ND λοιπόν όπως είπαμε και Everyday 4Pack. Θα προχωρήσουμε με δοκιμές και θα ανέβει σχετικό βίντεο στο κανάλι για να μπορούμε να δούμε τι δουλειά κάνουν, αλλά από άποψη ποιότητας και κατασκευής θεωρώ ότι είναι άρτια, όπως δηλαδή και όλα τα φίλτρα που μας στέλνει η Freewell. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!